Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε WWE του 2025. Εδώ πέρα. Και εδώ πέρα το gameplay. Αυτό και αυτό. Και εγώ έχω αυτό το χαρακτήρα και πάμε να παίξουμε. Εγώ έχω ζώα. Αλλά όχι να το παιδί μου το πήραμε και να την αποκτήσω. Αυτός είναι ο αντίπαλός μου. Τον έχω σίγουρα παιδιά. Σίγουρα ρε. Και τώρα μπαίνω εγώ το νερό. Και τρέχοντας στο ρεκπίδιο. Φτάνουμε με το ρεκπίδιο εδώ χαστήκα. Κάνουμε αυτό. Και αυτό μετά. Και πετύχουμε αυτό παιδί. Δεν επιτρέπεται. Και αυτό εδώ. Τι λάσε. Όσοι ξέρουν να διαβάζουν αγγλικά θα κάνουν like και subscribe. Hello. Δεν είναι πολύ καλά παιδιά. Τώρα δεν θέλω να ζητήσω έτσι. Θα ζητήσω έτσι. Τώρα θα ζητήσω έτσι ρε. Έτσι. Έτσι να πεινάζει. Κύριε μου, ο Πάνος Γκέμ! Είναι ο Πάνος Γκέμ! Και να κάνεις ό,τι λέω εγώ! Κατάλαβες, άστο! Κατάλαβες πολλούς εσύ! Τώρα έχω στόχο να πάρω αυτόν! Όποιον έχω δηλαδή. Πήγα να το κάνω finisher. Αου! Τέτοια. Να πατήσουν όλοι like και subscribe. Επειδή θα κάνω και άλλα τέτοια βιντεάκια. Οπότε μην το χάνετε παιδιά. Θα ανεβάζω βίντεο τέτοια καθημερινές. Όταν είμαι με τον φίλο μου θα παίζουμε Roblox. Όταν είσαι μαζί μου θα παίζουμε παιχνίδια εκτός του Roblox. Καταλάβετε. Τώρα δούμε μάλλον χαράλωσε λίγο. Χαράλωσε λίγο, είμαστε κι εμείς άνθρωποι ρε. Απλά δεν θα μας αρέσει πάλι. Λοιπόν παιδιά, όσοι ξέρετε πως λέγεται αυτό στα ελληνικά στο παιχνίδι, να γράψει στα σχόλια πως λένε στα ελληνικά το WWE. Να μου γράψει στα σχόλια πώς λέγεται το WWE στα ελληνικά. Όλοι ξέρετε. Μην τώρα φωνάζω όπως με αυτόν τώρα που κάνω. Και έχω σε λίγο finisher παιδιά, οπότε θα πάει τον Θεό. Ζαλίζομαι. Είμαστε λαδιώστε. Πάρτο! Το κάνω πιν! Όχι ρε φίλε. Πάμε τώρα σίγουρα να τον κάνω πίσω. Του John Cena! Όσοι το ξέρετε, να πατήσετε όλοι like και subscribe! Όσοι το ξέρετε! Αλλά τώρα πόσο καλώς είμαι εγώ και τώρα έρχεται η finisher! Ήρθε! Ήρθε η finisher που... Ό,τι χρειάζεται...
Και δείτε τι να το κάνω τώρα. Ωραία φίλε, τον έκανα και πες μέσα στο ring. Θα δεις ή όχι ρε. Άρα θα μπει και παίρνω εγώ. Αλλά σήκω ρε φίλε. Κέρδισα παιδιά. Κέρδισα. Κέρδισα παιδιά. Όλοι να πατήσετε like και subscribe. Ναι. Ωραία παιδιά. Κέρδισα το πιο χοντά. Και κέρδισα το πιο χοντρό άνθρωπο στον κόσμο, αλήθεια. Λέει άμα μπω μαζί του. Θα πω ok, επειδή δεν ξέρω άμα είναι καλός και τέτοια. Άμα είναι καλός θα το δούμε. Και εδώ και τώρα δείχνει το πόσα λεπτά έχω. Σύνολο 27.582 σύνολο. Παιδιά, είναι καλύτερα άμα είχα εγώ. Λοιπόν, σε 2 μήνες έρχονται τα Χριστούγεννα και θέλω όλοι θα βρίσκονται στην κορούδα. Θα βρίσκονται όλοι 30 Οκτωβρίου θα βρίσκονται όλοι όσοι είναι από πεντάλοφο. Και τι εννοώ, θα έρθουν στο πραγματικό στο κέντρο. Όχι, θα είναι στο πάρκο Αλντέα. Και να γνωριστούμε θα βγάλουμε βίντεο και όλα παιδιά. Θα δείτε τις γονείς σας, θα πείτε όλα και εμείς θα βγάλουμε φωτογραφίες και όλα να το κάνουμε βίντεο. Θα με δείτε και θα πω κοντά. Να πατήσετε όλοι like και subscribe από το είδατε. Με λένε Punk Σκόντα. Να συνεχίσετε να πατήσετε όλοι like και subscribe. Αν και να είναι, θα πρέπει να φτάσετε όλοι 30.000 like για να δώσετε το πετυχό μου. Οκ, σας πιστεύω παιδιά. Ωραία, τώρα θα μπούμε σε ένα μάτς. Time Team 2v2. Ωραία. Θα μπορώ με κάποια... Θα δούμε στα χρήματά μας και να δούμε και είναι οι τελευταίοι δύο. Γιατί είναι μόνος. Αυτό και τώρα.
τον κάνει σημασία. Εγώ τώρα θα είμαι. Φύγετε. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Δεν τις καλείς. Αχα. Θα δεις τώρα πως είναι το αφεντικό. Θα δεις πως είναι το αφεντικό. Τι θα κάνω τώρα. Μην με ρίξει κάτω. Μπες εδώ. Έλα εδώ. Όχι. Σε λίγο είναι finisher και να τον αποτελειώσω. Λίγο finisher. Λίγο είναι finisher. Είναι finisher όλο λίγο. Και έχω. Καλύτερα. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Λοιπόν, vamos a hacer esto. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Λοιπόν, κάντε όλοι like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!